είναι γεγονός ότι έχει καθυστερήσει λιγάκι. Ακριβώς. Έτσι ακριβώς έχει γίνει. Όχι, μισό λεπτάκι, να σας εξηγήσω. Ναι, έχουμε πάει μία μέρα πίσω στο χρονοδιάγραμμα, αλλά σας διαβεβαιώ, ναι, ακούστε. Μιλάμε μία ώρα στο τηλέφωνο, είναι καλό να είμαστε παραγωγικοί και εγώ σας υπόσχομαι ότι μέσα στην ημέρα θα είμαστε εντός deadline. Εντός deadline και σε 5 λεπτά θα σας πάρω πίσω να συνεχθούμε. Και εγώ. Γεια σας, καλημέρα. Το νου σου! Στις διακοπές σου είναι πιθανό να ξαναγίνεις άνθρωπος.